Για παιδιά, σήμερα κάνουμε φάση στα παιδιά κρυφτό. Εδώ είμαστε, στην πόλη, με έναν φίλο μου που δεν θα πω το όνομά του. Ωραία. Αυτή τη γειτονιά την ξέρω όλη. Εγώ, να δεις, απ' έξω την ξέρω. Προς εκείνο παρακαλώ άτο. Ναι, Ήταν ο Πάκος. ήταν όντως. Μόνο μην έρθει κάποιος συγγενής και μας δει. Φαντάζομαι καλό που να μας ψάχνει έξω. Θυμάμαι μια φορά είχα χαθεί μόνος μου. Οκ. Να σου πω, είχα πάει. Ο Πέτρος πήγαινε όργανη. Ο Πέτρος δεν πάει οργανικά. Εσύ? Όχι. Είναι Καλλιόπου. Επειδή είχα πάει κάπου που υπήρχε κοντά το ζύζι μου που από το σπίτι μου και το πάρκο είναι πολύ μακριά. Και βρήκα το φίλο μου και ήρθα πάλι στο πάρκο. Κάτσε από εδώ είναι το πάρκο, ξέρω. Τώρα πάμε έτσι. Θα πάμε προς το σπίτι μου, δεν ξέρω. Από εκεί είναι το σπίτι σου. Το πιο κοντινό δρόμο προς εκεί, μετά προς τα αριστερά είναι το σπίτι μου και μετά είναι το πάρκο αυτή. Δεν θα πάμε από κοντινό. Ωραία, έχουν άλλα 3 λεπτά. Και θα κάνω ότι θα έρθεις στο πάρκο. Ναι. Α, τι να σου πω. Ναι. Θυμάσαι που όταν σ' άρχισε που έχεις πάει level 3. Ναι. Να σου πω πόσες φορές έχω βρει κουνάι. Πόσες. Άπειρες. Έχεις άπειρα κουνάι. Όχι, άπειρες φορές έχω βρει. Μια φορά είχα βρει 5 φορές ένα Κάθε σερβερ. 10 τσέστην είναι ένα κουνάι. Σε μένα και στα μικρά ξέρεις τι μπορεί να είναι και στα μικρά. Ναι, πάμε και στα άχρηστα. Υπάρχει 10% πιθανότητα, δηλαδή μία από τις 10. Ωραία, πέρασαν άλλα 2 λεπτά, έχουμε 2 λεπτά. Τι εννοείς 2 λεπτά, γιατί. Να μας βρουν, να με βρουν. Μην αγχώνεσαι, δεν θα χαθούμε, αυτόν τον δρόμο το ξέρω. Κι εγώ. Έχω ξανακάνει φάση σε αυτούς. Έκανα ότι έφυγα. Και εδώ άραξα με τα ζελδάκια και τα popcorn μου. Και εδώ και σε σένα είχα κάνει φάρσα. Και εσύ στο πάρκο. Δεν θυμάμαι πότε. Κι εγώ θυμάμαι τη μέρα. Τι για πες, πόσες μέρες έχεις τώρα στο 99 Days? 115 έχω ζήσει. Που εγώ 108, με περνάς για λίγες. Επίσης να μην χαθούμε. Ωραία. Στρίβουμε από εδώ ή κάνουμε το κύκλο. Κύκλο. Ρε μπρο, από εδώ μετά είναι το πάρκο προς τα εκεί και μετά. Α, ναι, το ξέρω αυτό. Ωραία, μετά εδώ θα πρέπει να πάμε στον δρόμο και κατάλαβες. Ναι, ξέρω. Να σου πω, Δηλαδή, μια μέρα έρθα στο σπίτι σας να σας ρωτήσω αν θα έρθει στο πάρκο και το σκυλί σας με τιμήσισε. άμα δεν. Στοπ! Σλέκ. Άμα δεν υπάρχω εγώ μαζί με τους φίλους μου, το σκυλί. Μη στρίψεις από εδώ είναι προς το σπίτι. Το ξέρω. Κάτσε. Ωραία, πάμε. Δεν πάμε στο... Εγώ άκουσα τον Μιχάλη. Δεν τους ακούς. Δεν τους ακούω να φωνάζω. Ωραία. Ωραία, περίμενε τώρα, περίμενε. Να βλέπεις τι είπα.
Τώρα εδώ πρέπει να πάμε σαν τον Assassin. Σαν τον Τουτάι να μην μας ακούσει. Από εδώ! Γεια. Και ο Πέτρος ρε! Ο Πέτρος είναι τέτοιο! Ωραία, πάμε. Τι κάνετε, ρόλερ! Στοπ. Πάμε. Ωραία, παιδιά, εδώ θα τελειώσουμε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε subscribe και like. Και καλά με.